Μία γυναίκα θεωρείται ότι βρίσκεται στην εμεινόπαυση εφόσον έχουν περάσει τουλάχιστον 12 μήνες χωρίς να έχει εμεινόρια. Τόσο πριν από την απαρχή της εμεινόπαυσης όσο και κατά τη διάρκεια, υπάρχει η πιθανότητα να παρουσιάσουμε αύξηση βάρους και κυρίως εναπόθεση λίπους γύρω από την κοιλιακή χώρα. Η αύξηση του βάρους αυτή αναμφισβήτητα σχετίζεται με τη μείωση στην παραγωγή των ιστρογόνων στο σώμα. Τα ιστρογόνα αποτελούν τις πρωτογενείς ορμόνες για τις γυναίκες, οι οποίες προσδίδουν τα γυναικεία χαρακτηριστικά, ελέγχουν τους κύκλους των περιόδων, ελέγχουν την υγεία των οστών και παράλληλα τα επίπεδα χολυστερίνης στο σώμα. Επίσης, κατά την περίοδο της εμεινόπαυσης, επειδή συμβαίνει σε αυξημένη ηλικία, πολλοί ενήλικες επιλέγουν να μειώσουν ή και να αφανίσουν πλήρως την φυσική τους δραστηριότητα. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να έχουμε μείωση της μυϊκής μάζας και αύξηση του κοιλιακού λίπους. Επίσης, πολλές γυναίκες στην εμεινόπαυση πάσχουν από νυχτερινές εφιδρώσεις και έντονο συναίσθημα ζέστης, που αυτό επηρεάζει την ποιότητα του ύπνους. Και αναμφισβήτητα αυτό μπορεί να προκαλέσει αύξηση βάρους. Υπάρχουν όμως τρόποι με τους οποίους μπορούμε σιγά σιγά να το αντιμετωπίσουμε. Αρχικά με τη φυσική εξάσκηση, η οποία συμβάλλει πολύ θετικά σε ό,τι αφορά την απώλεια του βάρους και στη διατήρηση της μυϊκής μάζας σε μεγαλύτερες ηλικίες. Έρευνες έχουν δείξει ότι η αεροβική άσκηση, όταν συμβαίνει για κάπου στα 150 λεπτά εβδομαδιαίως, συμβάλλει ενεργά στη μείωση του λίπους, ενώ η αναερόβια άσκηση, ουσιαστικά μιλάμε για άσκηση με αντίσταση βάρους, συμβάλλει στη διατήρηση αλλά και στην τόνωση της μυϊκής μάζας. Επίσης, πολύ σημαντικό να προσαρμόσουμε παράλληλα και τη διατροφή μας, με το να συμπαρελάβουμε στη διατροφή μας πολλά υγιεινά και πλούσια σε διατροφικά στοιχεία τρόφιμα και επίσης να ελέγξουμε τις ποσότητες και τις θερμίδες που καταναλώνουμε. Η μεσογειακή διατροφή θεωρείται μία από τις κορυφαίες διατροφές σε ό,τι αφορά την υγιεινή της περιεκτικότητα και στηρίζεται στην κατανάλωση φρούτων, λαχανικών, σιτηρών ολικής αλέσεως, οσπρίων, άπαχου κρέατος, ψαριού, σπόρων και ξηρών καρπών. Πολύ σημαντικό λοιπόν να αποφεύγουμε τα βιομηχανοποιημένα και συσκευασμένα τρόφιμα και σνακ, όπως είναι τα μπισκότα, τα γαριδάκια, τα ζαχαρούχα ποτά, όπως είναι για παράδειγμα τα αναψυκτικά, τα αλατικά και βιομηχανοποιημένα κρέατα και τρόφιμα γενικότερα με υψηλή περιεκτικότητα σε πρόσθετα και ενισχυτικά γεύσεις. Με αυτόν τον τρόπο συμβάλλουμε ενεργά στην αποφυγή κατανάλωσης πολλών θερμίδων και συστατικών τα οποία είναι επιβλαβή για τον οργανισμό και έχουν πολύ αρνητική επίδραση σε ό,τι αφορά την υγεία μας. Ο επαρκής και ποιοτικός ύπνος πρέπει να αποτελεί προτεραιότητα για μια γυναίκα η οποία βρίσκεται στην εμεινόπαυση. Ο ελλειπής ύπνος μπορεί να προκαλέσει αύξηση στην όρεξη, μείωση στο μεταβολισμό και αναπόθεση λίπους στο σώμα. Εναλλακτικές θεραπείες που χρησιμοποιούνται από κάποιες γυναίκες που είναι στην εμεινόπαυση δεν έχουν αποδειχθεί επιστημονικά ότι μπορούν να βελτιώσουν τα αρνητικά συμπτώματα. Παρ' όλα αυτά όμως μπορεί να μειώσουν το στρες και το ψυχολογικό βάρος που προκαλεί η εμεινόπαυση. Κάποιες γυναίκες έχουν δηλώσει πολύ θετική άποψη σε ό,τι αφορά την γιόγκα, το βελονισμό, το διαλογισμό και τη χρήση φυσικών συμπληρωμάτων διατροφής που σχετίζονται με την εμεινόπαυση. Πρόσφατες έρευνες έχουν δείξει ότι η λεπτομερής καταγραφή γευμάτων και το συχνό ζύγισμα έχει πολύ θετική επίδραση τόσο στη συντήρηση όσο και στην απώλεια του βάρους. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να εντοπίσουμε τα διατροφικά μας ατοπήματα και να βελτιώσουμε κατά πολύ την ποιότητα της διατροφής μας. Με τα χρόνια τα εστιατόρια έχουν αυξήσει πάρα πολύ τις ποσότητες, με αποτέλεσμα να έχουμε μία λανθασμένη άποψη στο τι θεωρείται μια καλή ποσότητα φαγητού και τι θεωρείται δηλαδή μια σωστή επαρκής ποσότητα. Σε ό,τι λοιπόν σας δίνω μερικά παραδείγματα. Σε ό,τι αφορά το ψωμί, μια φέτα. Σε ό,τι αφορά το ρύζι, βρασμένο, ένα φλιτζάνι. Σε ό,τι αφορά τα ζυμαρικά, βρασμένα, μια κούπα. Φρούτο, ένα μικρό. Γάλα, ένα ποτήρι. Γιαούρτι, ένα κουπάκι. Τυρί, τα 50 γραμμάρια. Ψάρι ή κρέας, 60 με 90 γραμμάρια θεωρείται μια καλή ποσότητα, περίπου όσο είναι ένα πάκο τραπουλόχαρτα. Είναι πολύ σημαντικό να αποφεύγουμε να τρώμε σνακ από τη συσκευασία τους. Είναι προτιμότερο να τα σερβίρουμε σε ένα μπολ, έτσι ώστε να μπορούμε να ελέγξουμε την ποσότητα αυτού που τρώμε. Επίσης, πολύ σημαντικό να αποφεύγουμε να καταναλώσουμε φαγητό ή και σνακ μπροστά από την τηλεόραση ή μπροστά από έναν υπολογιστή, γιατί πάλι δεν μπορούμε να ελέγξουμε την ποσότητα την οποία καταναλώνουμε.
Πολύ σημαντικό όταν είμαστε έξω να αποφεύγουμε την υπερβολική κατανάλωση του ψωμιού, αλλά και την κατανάλωση των εξτρά γευμάτων πιάτων τα οποία βρίσκονται πάνω στο τραπέζι. Και επίσης όταν τρώμε στο σπίτι, πάρα πολύ σημαντικό να ποσοτικοποιήσουμε το φαγητό πριν το καταναλώσουμε. Επίσης, σωστός προγραμματισμός στην καθημερινή μας διατροφή, έτσι ώστε να γνωρίζουμε εκ των προτέρων ποια θα είναι τα γεύματα και τα σνακ τα οποία θα κάνουμε μέσα στη μέρα. Αυτό που λέω, πάντοτε ξέρω τι θα φάω πριν πεινάσω. Πάρα πολύ σημαντικό. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να εκτελέσουμε υγιεινά και εύκολα γεύματα, να έχουμε ψωνίσει αυτά τα οποία χρειαζόμαστε και να έχουμε απόλυτο έλεγχο της διατροφής μας. Επίσης, όταν είμαστε έξω, καλό είναι να έχουμε μαζί μας κάποια σνακ, όπως είναι τα αποξηραμένα φρούτα, όπως είναι η ξηρή καρπή, όπως είναι οι σπόροι. Αυτά μπορούν να συμβάλλουν πάρα πολύ ενεργά στο να μην αισθανόμαστε έντονο συναίσθημα πείνας και παράλληλα να μπορούμε να αντισταθούμε στους διατροφικούς πειρασμούς που μπορεί να βρούμε έξω. Επίσης, υποστήριξη από το κοντινό μας περιβάλλον. Πάρα πολύ σημαντικό οι συγγενείς και οι φίλοι μας να μας υποστηρίζουν στην προσπάθεια την οποία κάνουμε και αυτό μπορεί να συμβάλλει πολύ θετικά και στην απώλεια του βάρους. Επίσης, αν έχουμε μαζί μας και κάποιο άλλο άτομο με το οποίο πάμε και ασκούμαστε μαζί, και αυτό έχει πάρα πολύ θετική επίδραση, γιατί αυτό μας δίνει περισσότερα κίνητρα στο να ασκηθούμε και να προσπαθήσουμε περισσότερο στη βελτίωση της φυσικής μας κατάστασης. Επίσης, πολύ σημαντικό λοιπόν να αποκτήσουμε κάποιες καλές συνήθειες τόσο στο επίπεδο της διατροφής μας όσο και στην άσκηση, τα οποία θα μας συνοδεύουν όλη μας τη ζωή. Σαφέστατα, κατά καιρούς παρουσιάζονται διάφορες δίαιτες οι οποίες προσφέρουν κάποια αποτελέσματα σε ό,τι αφορά την απώλεια βάρους, αλλά πολλοί έχουμε διαπιστώσει ότι αυτά τα αποτελέσματα είναι εφήμερα. Η σωστή διατροφή και η άσκηση πρέπει να είναι αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς μας και του τρόπου ζωής μας και με αυτόν τον τρόπο θα συμβάλλει ενεργά στο να μην έχουμε αύξηση βάρους αλλά και να χάσουμε βάρους κατά την εμεινόπαυση και φυσικά να βελτιώσουμε κατά πολύ την ποιότητα της ζωής μας.